Θέλω να αποτελούμε πρότυπα για τα νέα παιδιά. Νομίζω ότι όσοι έχουν όνειρο να ασχοληθούν με την τηλεόραση και να κυνηγήσουν την τηλεόραση, νομίζω ότι πρέπει να το κάνουν. Όχι μόνο αυτοί που είναι σε παρεάκια. Δηλαδή, χρειάζεται η τηλεόραση νέα παιδιά που να μην ανήκουν σε κλικούλες και τα γνωστά αυτά που όλοι καλά γνωρίζουμε. Όσον αφορά τις κλίκες, εγώ επίσης διαφωνώ. Δεν θεωρώ πια ότι υπάρχουν παρεάκια στην τηλεόραση που αν τα έχεις καλά με το παρεάκι μπαίνει στην τηλεόραση, γιατί απλώς δεν χωνεύει κανέναν και δεν υπάρχουν παρεάκια. Είναι οικείο περιβάλλον αντένα και το πρωινό και τη Φέη την αγαπώ πολύ, πραγματικά σαν αδερφή μου και μου έχει σταθεί πολύ. Οπότε τώρα θα ερχόταν άλλος ένας φίλος μου. Όλοι μπαίνουν στην τηλεόραση. Ένας που έχει. Αφήστε με σας παρακαλώ το σκεπτικό μου. Λοιπόν, ένας που έχει βίσμα, ένας που έχει σπουδάσει, ένας που είναι από reality, ένας που του έχουν υποχρέωση, ένας που ήξερε κάποιον από σπόντα, όλοι μπαίνουν. Το θέμα είναι ποιος προχωρά στην τηλεόραση. Εντάξει, και πώς προχωρά. Δεν είναι κλίκες. Εσείς ξέρετε καμιά κλίκα, δηλαδή έχετε στο μυαλό σας κάποιον που αν τα έχω καλά μαζί του θα μπω στην τηλεόραση. Το Γιώργο, έχουμε αυτή τη σχέση. Και είναι ένας από τους φίλους μου στον χώρο με τα καλά του, με τα κακά του. Αλλά θες να μου πεις ότι όταν κλείνουν οι κάμερες δεν υπάρχουν, όχι παντού, σε πολλά σημεία. Μέχρι δύο. Παρέες ανθρώπων. Ένας καβατζόνι, μια κουμπάρα, ένα φίλος εκεί. Και δεν μιλάμε μόνο για τους ανθρώπους που βγαίνουν μπροστά, που μπορεί να είναι και αρχισυντάκτες, που μπορεί να είναι βοηθοί, που μπορεί να είναι δημοσιογράφοι. Δεν είναι παρέες ανθρώπων που βάζουν τους δικούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, πόσο ξένο σου φαίνεται αυτό. Εγώ έχω πολλούς. Γιατί και αυτός που είναι ικανός, αν δεν είναι στην κλικούλα, μπορεί να μου του δοθεί ποτέ η ευκαιρία. Αυτό δεν το πιστεύω. Ευκαιρία δίνω. Εγώ πιστεύω ότι οι ευκαιρίες δίνονται σε όλους. Αργά ή γρήγορα όλοι θα έχουν την ευκαιρία τους. Δεν βλέπετε, η Σάρα Κιμάρα έχει την ευκαιρία να μπει στη τηλεόραση. Η Σάρα Κιμάρα. Οκ, τη Φέη την αγαπώ πολύ, πραγματικά σαν αδερφή μου και μου έχει σταθεί πολύ. Οπότε τώρα θα ερχόταν άλλος ένας φίλος. Το θέμα είναι ότι επιβάλλονται άνθρωποι μέσα από μία παρέα και έναν συσχετισμό γνωριμιών. Εμένα αυτό που με ενοχλεί. Άμα το αξίζει, δεν πειράζει. Ας είναι και καστανάς, ας είναι και κορδελιάστρα. Αν μπορεί να το κάνει. Αν μπορεί. Δεν υπάρχουν κλίκες. Έλα, ρε Δημήτρη. Παιδιά δεν χωνεύονται στην τηλεόραση για να κάνουν κλίκα. Θάβονται μεταξύ τους. Ένας να πάρει τον. Όχι, είναι. Σε παρακαλώ, μην χαρακτηρίζεις. Δεν μπορεί να λες, όχι. Δεν μπορεί να λες ότι δεν υπάρχουν κύκλοι, δεν το έχεις ξανακούσει. Σε άλλο επάγγελμα δουλεύουμε. Σε άλλο χώρο. Δεν υπάρχουν. Εγώ λέω κάτι υποκριτικό και παλιακό. Ευχαριστώ.